μια συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών της Ελλάδας και της Τουρκίας, θα έλεγα ότι είναι θετική σε πρώτη εικόνα. Δηλαδή είναι μια συνάντηση που γίνεται μεταξύ δύο χωρών που έχουν διαφορές μεταξύ τους, όμως που είναι γειτονικές χώρες και που θα πρέπει με κάποιο τρόπο να συνεννοηθούν για ορισμένα ζητήματα. Αυτό είναι θετικό και από την πλευρά της άρσης παρεξηγήσεων που μπορεί να υπάρχουν ή επίσης και μιας προσπάθειας να μην υπάρχει ένταση στις σχέσεις τους και εν πάση περιπτώσει να υπάρχει μεγαλύτερη εμπιστοσύνη και όπως πολλοί άλλοι λέγανε να υπάρχουν ήρεμα νερά, όπως λέμε, μεταξύ των δύο χωρών. Από την άλλη πλευρά αυτή η επίσκεψη δεν ήταν μια απλή επίσκεψη του Υπουργού Εξωτερικών στην Τουρκία. Ήταν ένα μέρος μιας διαδικασίας που, όπως λέει η κυβέρνηση, έχει ξεκινήσει από τη συνάντηση του κ. Μητσοτάκη με τον κ. Ερντογάν και η οποία σηματοδότησε μια διαδικασία, την αρχή, από ό,τι καταλάβαμε, ενός ελληνοτουρκικού διαλόγου για επίλυση διαφορών. Εδώ είναι το πιο, αν θέλετε, προβληματικό στοιχείο αυτή. Εγώ θα σας πω το εξής. Πήγαμε στην Τουρκία, έγινε αυτή η συνάντηση. Η τουρκική πλευρά, το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών, έβγαλε μια ανακοίνωση που ανέφερε μια σειρά από διαφορές που εκείνοι θεωρούν ότι έχουμε με την Ελλάδα, μη δε εξαιρουμένης και ακόμα και του ζητήματος της μουσουλμανικής μειονότητας στη Θράκη, η οποία είναι κυρίως ένα εσωτερικό ζήτημα της Ελλάδας. Από την άλλη πλευρά, το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών ανακοίνωσε ότι εμείς δεν έχουμε άλλη διαφορά πέραν της οριοθέτησης της υφαλοκρηπίδας και της ΑΟΣ, της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Εδώ έχουμε λοιπόν δύο διαφορετικές αντιλήψεις για το τι συζήτησαν. Η δική μου άποψη είναι ότι είναι αδύνατον οι Τούρκοι να μην έθεσαν τα ζητήματα που εκείνοι θεωρούν ότι έχουν διαφορές μαζί μας, δηλαδή τις γκρίζες ζώνες, τις βραχονησίδες, τον αέριο χώρο, ακόμα και την Αιγαιαλίτιδα ζώνη, όλα αυτά την αποστρατιωτικοποίηση των νησιών. Είναι αδύνατο να μην τα έθεσαν. Και οι ίδιοι λένε ότι τα έθεσαν. Το θέμα είναι εμείς τι κάναμε απέναντι σε αυτό. Και εκεί δεν είδαμε μια απάντηση του Υπουργείου Εξωτερικών της Ελλάδος απέναντι στην ανακοίνωση των Τούρκων, που να λέει ότι εμείς δεν δεχτήκαμε τη συζήτηση άλλων θεμάτων. Αυτό το δεν δεχτήκαμε, το κατηγορηματικό δεν δεχτήκαμε την συζήτηση άλλων θεμάτων, δεν το λέμε. Αν το λέγαμε θα ήμουν, αν θέλετε, ήσυχος κατά κάποιο τρόπο. Θα ήμουν ήσυχος ότι πήγαν να τα βάλουν στην ατζέντα οι Τούρκοι, εμείς δεν το δεχτήκαμε και ακολούθησε συζήτηση, αν θέλετε, για όλα τα άλλα ζητήματα που έχουμε, δηλαδή τα ζητήματα που αφορούν τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, τα ήρεμα νερά, τη συνεργασία στην πολιτική προστασία ή στην οικονομική συνεργασία. Είχαμε θέματα να συζητήσουμε. Εκεί όμως τα κρίσιμα, εκεί δεν άκουσα από την ελληνική πλευρά να λέει ότι εμείς δεν δεχθήκαμε άλλα ζητήματα στην ατζέντα πέραν της ΑΟΣ και της υφαλοκρηπίδας. Εδώ υπάρχει το εξής απλό θέμα. Η Ελλάδα δεν είναι στα νησιά επειδή θέλει να επιτεθεί στην Τουρκία. Και αυτό είναι χαρακτηριστικό, διότι εμείς δεν έχουμε αποβατικό στόλο. Η Τουρκία έχει αποβατικά σκάφη, εκατοντάδες αποβατικά σκάφη στη στρατιά του Αιγαίου που βρίσκεται απέναντι σε αυτά τα νησιά, και επίσης η Τουρκία είναι μια χώρα η οποία μας απειλεί με κάζους μπέλι, με απειλή πολέμου σε περίπτωση που εμείς εφαρμόσουμε το διεθνές δίκαιο της θάλασσας όσον αφορά την Αιγαιτική ζώνη. Η απειλή πολέμου είναι κατάφορη παραβίαση των αρχών των Ηνωμένων Εθνών και του διεθνούς δικαίου. Άρα λοιπόν εμείς βρισκόμαστε σε μια θέση άμυνας. Αν η Τουρκία αποσύρει του κάζους μπέλι καταρχάς και δεύτερον αποσύρει τη στρατιά του Αιγαίου και τα αποβατικά που έχει, δεν μπορεί να έχουμε μια χώρα η οποία μας απειλεί με πόλεμο και μετά εμείς να μην έχουμε το δικαίωμα που μας δίνουν τα Ηνωμένα Έθνη στην αυτοάμυνα. Οποιαδήποτε συζήτηση για τη στρατιωτικοποίηση των νησιών, οποιαδήποτε συζήτηση πρέπει να ξεκινήσει από το γεγονός ότι δεν δεχόμαστε απειλή. Εδώ έχουμε μια απειλή διακηρυγμένη. Δεν είναι μια απειλή που εμείς τη σκεφτόμαστε, την έχουμε στο μυαλό μας και η οποία αιωρείται γιατί εμείς πιστεύουμε κάτι τέτοιο, γιατί είναι η δική μας πεποίθηση ότι το κάνει, η δική μας ανάλυση ότι το κάνει αυτό η Τουρκία. Εδώ έχουμε μια διακηρυγμένη απειλή πολέμου, έχουμε κάζους μπέλι και έχουμε επίσης και μια στρατιά με εκατοντάδες αποβατικά σκάφη. Αυτό δεν είναι. Οι αποβατικά σκάφη πού θα κάνουν απόβαση?
στη Σμύρνη. Η Τουρκία στο ζήτημα των μεταναστευτικών ροών θα πρέπει να το. Αυτό είναι ένα πολύ λεπτό ζήτημα και πρέπει να το έχουμε στο υπόψη μας. Η Τουρκία έχει το εξής επιχείρημα. Ότι και γι' αυτό θα πρέπει να προσεκτική και η ελληνική κυβέρνηση και όλοι μας. Ότι η Τουρκία λέει ότι εμείς είμαστε η χώρα στην περιοχή που έχουμε το μεγαλύτερο αριθμό προσφύγων. Και αυτό είναι αληθές. Δηλαδή έχει περίπου 3,5 με 4 εκατομμύρια πρόσφυγες, ίσως και παραπάνω. Και μετανάστες. Αλλά κυρίως πρόσφυγες. Μιλάω για το προσφυγικό κομμάτι τους. Μιλάω για 3,5 με 4 εκατομμύρια. Λέει λοιπόν ότι αν κάποιοι, ακόμα και 20 και 30 χιλιάδων προσφύγων, στη βάση είναι πόσο? Είναι περίπου 1% του συνολικού μας αριθμού. Οι 30.000 είναι 1% του συνολικού μας αριθμού προσφύγων. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να την κατηγορήσουμε γι' αυτό. Εκείνο που πρέπει να κάνουμε είναι να πάμε από αλλού. Δηλαδή να μην πάμε στην Τουρκία και να λέμε για υβριδικούς πολέμους κτλ. Γιατί αυτό δεν μπορούμε να το στηρίξουμε. Θα πρέπει να πάμε στην Ευρώπη, εκεί είναι μια άλλη ιστορία, μια άλλη συζήτηση, και να πούμε ότι ξέρετε τι, αυτή η λογική που λέει ότι η Ελλάδα είναι το προκεχωρημένο φυλάκιο της Ευρώπης και ότι εσείς δεν παίρνετε κανέναν και ότι εμείς είμαστε υπεύθυνοι για όσους περνάνε και εδώ θα μείνουν, αυτή η πολιτική πρέπει να αλλάξει. Αυτό πρέπει να το κάνει η Ελλάδα και πρέπει να συνεχίσει να το κάνει με πολύ στεναρό τρόπο. Αλλιώς δεν υπάρχει καμία περίπτωση να βρούμε το δίκαιο μας, γιατί όπως σας είπα, οι αριθμοί είναι τέτοιοι που σε οποιαδήποτε πρωτεύουσα πάει η Τουρκία και τους παρουσιάσει, θα δώσουν δίκη στην Τουρκία. Ξέρετε γιατί θα πάμε. Αν πάμε για όλα όσα θέλουν να βάλουν οι Τούρκοι, προφανώς και όχι. Δηλαδή θα μπουν πολλά ζητήματα εκεί και επειδή το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης είναι ένα δικαστήριο που έχει και πολιτικά κριτήρια, είναι πολύ πιθανό σε ορισμένα ζητήματα να μην φύγουμε αλόβητοι και να χάσουμε πράγματα. Δεν είναι έτσι, αλλά το ζήτημα είναι γιατί θα πάμε στη Χάγη. Θα πάμε στη Χάγη για την υφαλοκρηπίδα και την ΑΟΣ, όπως θέλουμε εμείς, ή θα πάμε για όλα αυτά που περιγράψαμε παραπάνω που θέλει η Τουρκία. Εδώ είναι το ζήτημα. Και εγώ, ξέρετε, η προσωπική μου άποψη και η επιστημονική μου άποψη είναι ότι η Τουρκία αποκλείεται, και το λέω αυτό, το υπογραμμίζω, αποκλείεται να πάνε στη Χάγη με συνυποσχετικό, αν πάνε ποτέ στη Χάγη. Και αυτό είναι ένα μεγάλο ερωτηματικό. Αλλά στην περίπτωση που πηγαίνουν στη Χάγη, θα πάνε στη Χάγη μόνο για ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα. Αποκλείεται. Θα έλεγα ότι η Τουρκία ακολουθεί μια εντελώς διαφορετική πολιτική στο Κυπριακό. Ενώ στην περίπτωση των ελληνοτουρκικών, έστω και προς τα έξω, στη δημόσια εικόνα δείχνει ότι θέλει να συζητήσει πραγματικά και να βρεθεί μια δίκαιη και συμβαστική λύση όσον αφορά έστω την υφαλοκρηπίδα και την ΑΟΣ. Στην περίπτωση της Κύπρου έχει ξεκαθαρίσει εδώ και καιρό ότι οδηγείται σε διχοτομικά σχέδια και η πολιτική της είναι εξαιρετικά προκλητική. Θα έλεγα λοιπόν να είμαστε αντιστρόφως προσεκτικοί από αυτό που είπατε. Ότι δεν θα πρέπει να οδηγούμαστε σε επαναπροσεγγίσεις με την Τουρκία χωρίς να περιλαμβάνουμε σε αυτές και το κυπριακό ζήτημα. Γιατί ξέρετε, σε κάποιους ανθρώπους που βρίσκονται όχι απαραίτητος μόνο στην κυβέρνηση, γενικότερα θα έλεγα στην πολιτική ελίτ της χώρας, υπάρχει η αντίληψη ότι μπορούμε να επιλύσουμε τα προβλήματά μας με την Τουρκία χωρίς την επίλυση του Κυπριακού. Αυτό είναι λάθος. Ο τουρκικός επεκτατισμός είναι ενιαίος. Είτε είναι στην Τουρκία, είτε είναι στην Κύπρο, είτε είναι στο Αιγαίο. Και αυτό πρέπει να το καταλάβουμε. Δεν υπάρχει διαφορετική διαδικασία επίλυσης των ελληνοτουρκικών σχέσεων, η διαφορετική διαδικασία επίλυσης του Κυπριακού. Και αυτό σχεδόν όλες τις κυβερνήσεις στην Ελλάδα το έχουν κατανοήσει. Ακόμα και στην περίπτωση, αν θέλετε, της επίλυσης των ελληνοτουρκικών σχέσεων στα πλαίσια του Ελσίνκη, θυμάστε παλιά, όταν η Τουρκία ήταν έτοιμη να γίνει υποψήφιο μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ακόμα και τότε μέσα στη συνολικό πακέτο έμπαινε και το Κυπριακό. Άρα λοιπόν είναι, αν θέλετε, λάθος προσέγγιση να θεωρούμε ότι μπορούν να λυθούν τα ελληνοτουρκικά προβλήματα χωρίς το Κυπριακό.